Σε διακόπτω. Όχι. Πήγα το Μάξ το πρωί στο συνεργείο και πήραν τηλέφωνο να το πάρω. Θα έρθεις? Πάμε. Είναι 5 χρόνια μεγαλύτερός, το ξέρεις? Το ξέρω, ναι. Κοίτα. Δεν είναι ότι δεν σκεφτόμουν να στο πω για τη δουλειά. Αλλά θέλω να δω αν μπορώ να κάνω μερικά πράγματα μόνος μου. σε εμπόδισε κανείς? Δεν είπα αυτό. Αλλά και εσύ και η μαμά φροντίζετε για τα πάντα. Ωραία. Πες μας τι δεν θες να κάνουμε για... Τίποτα. Για λίγο καιρό θα ήθελα να μην κάνετε τίποτα για μένα. Θέλω να δω αν μπορώ, ξέρεις, να μείνω μόνος μου. Θα νοικιάσω και ένα σπίτι. Γι' αυτό έπιασες τη δουλειά. Μάλιστα. Μόλις γυρίσει η μάνα σου, θα το συζητήσουμε όλοι μαζί. Έτσι. Οκ. Πας καλά, ρε. Θα αφήσεις το ωραίο σου φαγητάκι, τα ρουχαλάκια σου που είναι πλημμένα, σιδερωμένα καθαρά, να πας πού? Για ρώτα το Σπάικ πόσα κιλά έχει χάσει από την ώρα που φύγαν οι γονείς στο πήλιο. Πόσα έχεις χάσει, ρε? Ξέρω εγώ, έχει χαλάσει ζυγαριά. Και είναι και μες στην πίχλα συνέχεια. Ποια μπίχλα, ρε, τι λες? Ναι, ρε φίλε, όντως. Είσαι πεντακάθαρος. Μόνος, οκ. Για να πληρώνεις ενίκιο, ΟΤΕ, ΔΕΗ και όλα τα υπόλοιπα, πόσο καιρό θα κάνεις την αρκούδα? Ρε, έλα μείνε μαζί μου λίγο καιρό και άμα δεις ότι σ' αρέσει, το προχωράς. Ρε, το σχέδιο δεν είναι να φύγω από το σπίτι. Θέλω να μείνω μόνος μου. Μόνος. Ναι, πες μας ότι δεν γουστάρεις και τα φιλαράκια σου. Όχι, μεγάλε, μην κάνεις έτσι. Πριν τσακώθηκες με τη Λένιο, τσακώνεσαι με τους δικούς σου, τώρα φτύνεις εμάς. Να σου πω. Ψτ, για χαλάρωσε λιγάκι. Αφήνεις όλους τους ξένους να σε βοηθάνε και εμάς τους γονείς σου μας κρατάς σε απόσταση. Η Γεωργία είναι εξαδέλφη της μαμάς, δεν είναι ξένη. Δεν λέω για τη Γεωργία. Αλλά η Γεωργία σήμερα ήταν στον άντρα της, στο νοσοκομείο. Το μωρό που τ' άφησες. Δεν είναι δικό σου θέμα. Σε φίλους μου. Σε φίλους, ωραία, ωραία. Και οι φίλοι μετράνε περισσότερο από τους γονείς σου. Οι φίλοι δεν βλέπουν το μωρό μόνο σαν να είναι μαύρο. Γιατί? Είπαμε εμείς ποτέ ότι μας πειράζει που... Πες το. Πες το, ότι σας πειράζει τι. Πες το. Εμείς δεν σχολιάσαμε ποτέ το χρώμα του. Καθόλου. Τόσο ποτέ, τόσο καθόλου, που όταν το βλέπετε, βλέπετε μόνο ότι είναι μαύρο. Και εσύ γι' αυτό δεν το έκανες. Γι' αυτό δεν το έκανες. Δηλαδή, τι με κοιτάς? Για να ξεχωρίζεις, δεν το έκανες. Μια ζωή εσύ, η Ελενίτσα, να ξεχωρίζει. Από μικρή, σε θυμάμαι. Όλοι από τη μια μεριά, η Ελενίτσα από την άλλη. Αυτό νομίζεις? Ναι, αυτό νομίζω, ρε Ελένη, αυτό νομίζω. Όλοι αντάμα. Και η Ελένη χώρια. Ψωριάρης. Πάντως να σου πω κάτι. Έχεις δίκιο. Εσείς απομακρυνθήκατε από κοντά μου. Όχι εγώ από εσάς. Είναι κατάλληλη ώρα. Όχι, πέρασε. Τον πατέρα μου τον ξέρεις. Φίλοι είστε? Ναι, από τη δουλειά. Εσύ κράτησες το μωρό σήμερα? Σε ρωτάω, εσύ το κράτησες? Σταμάτα το. Να μου πείτε, παιδί μου. Εσύ το κράτησες, βέβαια. Εσύ δεν έχεις πρόβλημα με τους έγχρωμους. Έτσι δεν είναι? Δεν μου λες? Αγαπάς το μωρό περισσότερο από τον παππού και τη γιαγιά του. Εμείς στην ηλικία σου αλλάζαμε τον κόσμο. Το ξέρεις? Δεν είχαμε εγώ και εσύ, αλλά εμείς είχαμε συλλογικά οράματα. Θέλαμε να χτυπήσουμε την πείνα και την αμορφωσιά στην Αφρική. Όχι να βρούμε τον πρώτο Αφρικανό ακτιβιστή, να πλακωθούμε και να του κάνουμε και το παιδί του. Συλλογικά. Και είδαμε που φτάσατε. Τι εννοείς? Να μην δέχεστε αυτούς που καταφέρνουν μόνοι. Όλα όσα εσείς δεν μπορείτε να κάνετε συλλογικά. Αστείο δεν είναι? Ποιο? Εσύ μάλλον με το τέος παιδί των λουλουδιών, ενώ τα λουλούδια τα κρατούσες εσύ. Ευχαριστώ. Συγγνώμη για πριν που είπα για τον μπαμπά του παιδιού.
Πριν λίγες μέρες έμαθα ότι είμαι υιοθετημένος και τρώω και εγώ κάτι κολλήματα. Είναι η ώρα για την απογευματινή του βόλτα. Θα μας συνοδεύσεις? Πώς το κάνεις? Δουλειά, μωρό, σπίτι. Αυτή η άθλια βέσπα. Έχω ανθρώπους που με βοηθάνε. Έλα, πες τώρα. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Κάνω αυτό που νομίζω σωστό. Ακόμα και όταν δεν μπορώ να το εξηγήσω στους άλλους ακριβώς, αυτό κάνω. Τα άλλα γίνονται από μόνα τους. Παππού, είσαι μαύρο. Μην το κοιτάξτε το καημένο. Δεν είναι σωστό. Θέλει κουράγιο. Θέλει, ναι. Και αυτήν φοβάμαι. Πώς θα μεγαλώσει. Αλλάζουν τα πράγματα. Δεν ξέρω. Καμιά φορά ο ρατσισμός και η βλακεία δεν έχουν όρια. Φοβάμαι μην πληγωθεί. Αν γίνει σαν τον πατέρα της και σαν εσένα, δεν έχει ανάγκη. Γυρίσαμε. Αγάπη μου. Πώς θα πέρασες? Όμορφα, εσύ? Καλά. Κάναμε κάτι που σε ενόχλησε? Όχι. Δεν έχετε κάνει τίποτα. Δηλαδή είναι απαραίτητο να έχετε κάνει κάτι. Εσύ από τα 18 μόνος σου δεν ζούσες ο μπαμπά. Σπούδασα σε ξένη πόλη, δεν είναι το ίδιο. Αν πήγαινες για μεταπτυχιακό στο εξωτερικό θα ήταν αλλιώς. Τι λέτε τώρα? Δηλαδή μπορώ να μείνω μόνος μου στο εξωτερικό και στην Αθήνα όχι? Καταρχήν κανένας δεν σου είπε ότι δεν μπορείς να μείνεις μόνος όπου θες. Γιατί το αποφάσισες τώρα? Αυτό είναι που σε ρωτάει η μητέρα σου. Τι θες να μάθεις? Αν έχει σχέση με αυτό που μου είπατε τις προάλλες? Την υιοθεσία? Έχει. Όχι. Δεν ξέρω. Από τότε που μου το είπατε μπαίνω μες στο σπίτι και κρατάτε την αναπνοή σας. Μην πω κάτι, μην κάνω κάτι. Δεν έχουμε αλλάξει μόνο εμείς. Το ξέρω. Σκέφτομαι τόσο πολύ, τόσο συνέχεια. Προσπαθώ να φαίνονται όλα να φαίνονται φυσιολογικά. Μην πάρετε κάτι στραβά, μη σας πειράξει κάτι. Κανένας δεν σου ζήτησε να κάνεις ότι όλα είναι φυσιολογικά. Ό,τι σκεφτόμαστε, ρε Πέτρο, δεν εξαρτάται από σένα. Ούτε εμείς μπορούμε να μπούμε ακριβώς στη θέση σου, ούτε εσύ στη δική μας. Από τότε που μου είπατε για την υιοθεσία, νομίζω ότι είμαι διαφορετικός. Άμα δεις κανένα σπίτι να νοικιάζεται στη γειτονιά σου να μου πεις, Ψάχνω. Είχες δίκιο. Ελένη. Σαν να κλαις μου φαίνεσαι,